Αγαπητοί φίλοι, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη unboxing βίντεο της Άρση Καβάλα Κορτίν. Σήμερα μαζί με τον Δημήτρη, τον Chief Engineer της ομάδος. Και με τον Αχιλλέα, τον Demo Pilot 2. Ανοίγουμε ποιο μοντέλο, Δημήτρη? Είναι το Decathlon της Seagull με εκπέτασμα 122 ίντσες, δηλαδή 3 μέτρα και 10 εκατοστά. Πολύ ωραία. Το οποίο, όπως βλέπετε, όπως ίσως μπορείτε να δείτε, έρχεται λόγω του υπερμεγέθους του μοντέλου, έρχεται σε δύο μεγάλα κυβότια. Και θα πάμε να ξεκινήσουμε. Λες να ξεκινήσουμε πρώτα με την άτρακτο, Δημήτρη? Ναι, καλύτερα, γιατί έχει η άτρακτος, θα δούμε τα παρεκόμενα, θα δούμε το κάουλ και μετά πάμε στις πτέρυγες. Αυτό το κουτί μέσα έχει τις πτέρυγες. Πολύ ωραία. Μόνον. Μείνετε συντονισμένοι λοιπόν, Okay. για να δούμε τι έπεται. Πάμε. Κάναμε λίγο χώρο για να πάμε να ανοίξουμε σιγά σιγά το κεντρικό κουτί με την άτρακτο. Λοιπόν, είναι αρκετά μεγάλο. Έως πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο. Και όπως βλέπουμε είναι πολύ ωραία όλα τα τοποθετημένα μέσα. Είναι πάλι λίγο να το δείξουμε στην κάμερα πώς είναι τοποθετημένα όλα τα μέρη του αεροσκάφους. Εδώ έχει κάποια manual, κάποια διαφημιστικά ίσως. Είναι το manual και είναι manual και διαφημιστικό των υπολείπων μοντέλων της εταιρείας. Assembly manual, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Ξαναλέμε ότι μπορείτε να το βρείτε και δικτυακά σε ηλεκτρονική μορφή, εννοείται. Έτσι, ανά πάσα στιγμή. Πολύ ωραία. Θα στο αφήσουμε λοιπόν αυτό. Θα φέρουμε λίγο το κουτί μπροστά για να μπορέσετε να δείτε πώς είναι μέσα. Πώς είναι μέσα. Έτσι. Όπως βλέπετε είναι πολύ ωραία τοποθετημένα. Η άτρακτος είναι ξεχωριστά βαλμένη από τα διάφορα άλλα παρελκόμενα. Το κάουλ μόνο του. Οι σωλήνες, οι κάρβον σωλήνες για τις πτέρυγες και για την πολύ ωραία. Είναι σχετικά προστατευμένα πολύ καλά, έτσι. Πάμε να τα ανοίξουμε, ας το βάλουμε πάλι σιγά σιγά ένα, να τα βγάζουμε ένα-ένα, να δούμε τι γίνεται. Λοιπόν, ας βγάλουμε εδώ την άτρακτο, έτσι. Πολύ ωραία. Η οποία είναι θηριώδης. Έτσι. Σιγά σιγά. Νομίζω πως, Δημήτρη, αυτό που εντυπωσιάζει με την πρώτη ματιά είναι ο όγκος, το μέγεθος, ίσως το ύψος της ατράκτου. Βλέπουμε ότι είναι κάπως στενόμακρη, θα το λέγαμε, στενόμακρη και κάπως φαρδιά. Είναι ψηλό, είναι ογκώδες, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει και πόρτα η οποία σε δεύτερο χρόνο στην οποία θα βγουν με τεσσέρες και θα ανοίγει έτσι ώστε η πρόσβαση. Εδώ είναι για την πρόσβαση μέσα στα ηλεκτρονικά. Η πρόσβαση στα ηλεκτρονικά, στον χώρο των ηλεκτρονικών και όχι μόνο, είναι πάρα πολύ εύκολη, θα είναι πολύ εύκολη. Χώρο για πάρα πολλά για παράθυρα, έτσι, τα οποία μας τα δίνει μέσα, θα δούμε στη συνέχεια. Και ας το πούμε και έτσι απλοϊκά, έχει και ηλιορροφή. Okay. Πώς σου φαίνεται το μονοπόλιο που θα λέγαμε ότι είναι πάνω του? Η Seagull γνωστή εταιρεία, είναι χρόνια στην αγορά, χρόνια στο χόμπι μας. Η ποιότητά της δεν αμφισβητείται. Προφανώς. Okay. Μέσα, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Θα φέρνουμε λίγο πιο κοντά. Έτσι. Μέσα και αυτό. Έχει μπάλσα, δεν βλέπουμε κάποια επίστρωση carbon, παρόλα αυτά βλέπουμε πολύ ωραία ταξινομημένη. Το χωροδικτύωμα είναι πάρα πολύ καλό, είναι γερό, είναι ανθεκτικό. Έχει πολύ χώρο και εύκολη πρόσβαση, θα λέγαμε ίσως και κατά την κατασκευή θα εξυπηρετούσε αυτό, έτσι. Το μοντάρισμα θα είναι πάρα πολύ εύκολο. Μπράβο. Επομένως νομίζω πως... Και μια που είμαστε στην άτρακτο, πολύ ωραία, μπορούμε να δούμε και το κάουλ του κινητήρα. Το οποίο και αυτό φαίνεται να είναι... Να το ανοίξω. Φεγερά ο Γκόγκες. Πολύ ωραία. Αυτό δεν έχει το δαχτυλίδι, το χαρακτηριστικό που έχει πάλι γύρω-γύρω, χωρίς να υστερεί σε ποιότητα και πάχος, σε ανθεκτικότητα. Αν θες να διαβάσει το κωδικό, πιάνει με τον κλασικό τρόπο επάνω στην πάνω. Ο κλασικός τρόπος, οι αναμονές για τις βίδες είναι πάνω ήδη σαν προεκτάσεις, είναι ένα σώμα με την υπόλοιπη άτρακτη. Με τα γνωστά μας τυφλά παξιμάδια, οπότε θα έρθει η βίδα και θα πηδώσει. Βλέπετε αμέσως πόσο προσδίδει, περίπου εκεί, περίπου έτσι, πόσο προσδίδει στον όγκο του αεροσκάφους. Είναι άλλο τόσο μπροστά. Έτσι, είναι πολύ εντυπωσιακό.
εντυπωσιακό. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Πάρα πολύ Τα εντυπωσιακό. χρώματα πολύ ωραία, ζωηρά, Ζωηρά χρώματα. αυτός ο συνδυασμός. Ακριβώς η αντίθεση που κάνει Έτσι. θα φαίνεται πάρα πολύ καλά στον Αχιλλέα πάνω στον μπλε ουρανό, με φόντο του μπλε ουρανό. Σωστά. Και όχι μόνο, γιατί το κίτρινο είναι αυτό το. Δεν θα το λέγει κανείς πορτοκαλί, αυτό το κίτρινο το παπαγαλί, να το πω. πώς Ναι, να το πω. κάπου είναι έντονο, Είναι φαίνεται πολύ στο έντονο μάτι και κίτρινο. κάνει πολύ ωραία αντίθεση. Είναι και πολύ με το έντονο γαλανό κίτρινο. του ουρανού. Πολύ ωραία. Οκ. Πάμε, Λοιπόν, ας βγάλουμε σιγά σιγά και θα τι βγάλω, έχουμε θα μέσα. σου- να θα σου δούμε. δίνω αυτό. Πολύ ωραία. Κάτσε, έχεις την παλιτζάδα εκεί, πολύ ωραία. Ας τα ανοίξουμε. Αυτό είναι το προσινό το τζάμι που θα μπει εδώ. Είναι όλα πολύ ωραία συσκευασμένα, έτσι προσεγμένα και αυτά. Και πάλι ξαναλέμε για άλλη μια φορά ότι η Seagull, όπως θα δείτε και μετά μέσα στη συνέχεια, στα υπόλοιπα accessories που έχει, δεν φίδεται εξόδων ή δεν φίδεται υλικών θα ακριβώς. λέγαμε έτσι. Ευχαριστώ. Να πώς θα μπει, πώς μπαίνει περίπου. Εντάξει, νομίζω πως κατευθείαν αλλάζει η όψη. Αλλάζει. Είναι πειρασμός να κάτσουμε απόψε το βράδυ, γιατί νύχτα είναι η ώρα τώρα που κάνουμε αυτό το βίντεο για εσάς, για να αρχίσουμε τη συναμολόγηση. Πολύ ωραία. Λοιπόν, να δούμε τι άλλο έχουμε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πιστέρι, θα το δούμε μετά. Πολύ ωραία. Αυτό που νομίζω πως θα κλέψει τις εντυπώσεις έτσι είναι τα παπουτσάκια που έχουμε εδώ. Εγώ βγάζω και άλλα ευκαιρίες είχα ανοίξει, εγώ το παίρνω. Παπουτσάκια σημαίνει και ρόδες. Πάρε το ένα. Σημαίνει και τροχή. Πολύ γερή κατασκευή, έτοιμες οι αναμονές για τις βίδες και σε αυτό το θηριώδες παπουτσάκι, αυτό είναι το δεξί, μπαίνουν αυτοί οι θηριώδεις τροχοί, οι οποίοι Είναι σφουγγάρι αυτό, Δημήτρη, σφουγγάρι είναι έτσι. είναι σουγκάρι με καουτσούκ. Το θέμα είναι σουγκάρι μεν, καουτσούκ δε απ' έξω. Νομίζω πως Βλέπετε. σκεφτείτε τώρα αυτό σε συνδυασμό με τα σκέλη τι ύψος θα αποκτάει το αεροσκάφος έτσι όταν μονταριστούν όλα μαζί. Και όπως μπορείτε να δείτε και εδώ πολύ ωραία υπάρχει ενισχυμένα, έχει και μια φέτα κόντρα πλακέ ώστε οι βίδες να μην έρθουν να πληγώσουν το παπουτσάκι και να αποφευθεί κάθε είδους ρογμή, κραδασμός κλπ. Σε κάποια ατυχή προσγείωση. Για να δούμε λιγάκι παρακάτω τα σκέλη. Έχουμε τα σκέλη. Ναι, τα σκέλη είναι θηριώδη στην δεξία διότι είναι carbon, είναι full carbon, έχουν πάχος τουλάχιστον 1 εκατοστό. Το σκέλος θα έρθει και θα κουμπώσει εδώ. Για να το δείξουμε λίγο καλύτερα στην κάμερα. Βλέπετε και φανταστείτε αυτό τι ύψος θα δίνει στο μοντέλο. Συνδυασμός, πολύ ωραίο το carbon. Νομίζω πλέον Δημήτρη τα σκέλη στα περισσότερα νέα μοντέλα βγαίνουν σε carbon. Έτσι, Βγαίνουν σε carbon αχιλιάδη γιατί το αλουμίνιο έχει, ειδικά για τέτοιες κλίμακες, για τέτοια μεγέθη, έχει σε εισαγωγικά έχει πεθάνει πλέον. Σωστά. Δεν μπορεί να αντέξει τέτοιες καταπολύσεις. Ή ίσως για πολύ, ακόμα και γλιτώνει και σε βάρος θα έλεγε κανείς, αλλά και οπτικά, έτσι βλέποντας το, Οπτικά είναι κούκλα. σίγουρα έτσι και κερδίζει κανείς, Ακριβώς. κερδίζει τις εντυπώσεις θα έλεγα. Η αντοχή είναι ακόμα καλύτερη. Έτσι. Αυτό είναι το set, Από τα τζάμια μας. είναι το παραθύρο. Το παραθύρο. Εντάξει. Πολύ ωραία. τα οποία θα μπουν από τη μέσα πλευρά, θα κολληθούν. Σωστά. Λογικά κόβονται και στο σχήμα, ναι, είναι και να κοπούν και στο σχήμα. Έχει και λίγο να πρέπει να αφήσουμε γύρω-γύρω Ένα σαν πατουρίτσα μια πατούρα ακριβώ έτσι. Πολύ ωραία. Το βάλουμε και στην άκρη. Πολύ ωραία. Θα σου δούμε λοιπόν τώρα τι άλλο έχουμε στο εσωτερικό. Να και ο κυβερνήτη. Σωστά. Έτσι. Πολύ ωραίος ο πυλώνας θα λέγαμε. Για, δηλαδή και τίμια κατασκευή θα το δούμε λίγο. Κλασικός, πολύ, αναλογικός με το μέγεθος του μοντέλου, θα λέγει κανείς Δημήτρη. Ναι, Έτσι, πολύ ωραίος. Ωραία εμφάνιση, απλή κατασκευή. Έτσι, θα μπει. προφανώς ανοίγει και η πόρτα. Θέλω να το δούμε λιγάκι να δούμε. Η πόρτα δεν μπορούμε να την ανοίξουμε, θα μας βγει ολόκληρη, δεν έχουμε τις μετασέλες. Σωστά, πολύ ωραία. Ο πιλότος θα μπει κάπου εκεί. Έτσι. Ίσως θα άξιζε Δημήτρη να κάνουμε μια προσπάθεια λίγο να την αφαιρέσουμε. Να δούμε λίγο και όλους πώς ανοίγουν. Βλέπεις εδώ έχει κάποια ασφάλεια σαν πορτάκι. Πολύ ωραία. Εδώ έτσι
ανοίγει η πόρτα μας. Τώρα πρόχειρα, διότι δεν είναι Mercedes. Σωστά. Βλέπετε την πρόσβαση για αυτήν, πόσο εύκολη είναι η πρόσβαση μέσα στο χώρο. Είτε να φτάσουμε στα τεπόζιτα, εδώ μπροστά, τεπόζιτο καυσίμου και υγρού καπνού, είτε στα ηλεκτρονικά. Πολύ έξυπνο τη Seagull. Πάρα πολύ έξυπνο. Ευκολία χώρου και αυτό δίνει με πανομοιότυπο τρόπο. Πολύ ωραία. Με δύο λατηριωτές ασφάλειες. Έχω στα χέρια μου τον κόνο του Έλικα, ο οποίος είναι από πλαστικό με μεταλλική βάση, αλουμινένια βάση, πανέμορφο στο ίδιο χρώμα. Και κάνει και ωραία αντίθεση με την πατούρα του, έτσι και από πάνω που είναι έτσι τύπου ίνοξ θα λέγαμε. Ακριβώς. Εμείς εδώ βρήκα επίσης και αυτά τα θηριώδεις άξονες είναι οι άξονες των τροχών. Οι άξονες οι οποίοι θα μπουν στα σκέλη κάρβον, έτσι, και θα έρθουν να κουμπώσουν η τροχή. Η τροχή τέτοιας διαμέτρου και τέτοιων διαστάσεων, αλλά και τέτοιας αντοχής, θέλουν άξονες χοντρούς στον αφήσω εδώ πέρα. Νομίζω πως και το δε εντυπωσιακό έρχεται τώρα, το οποίο ήταν μαζί με όλα τα άλλα και μαζί και με τα παπουτσάκια και όλους τους τροχούς. Και μιλώντας για τροχούς λοιπόν, έχουμε εδώ τον ωραίο τροχό. Δηλαδή αυτό μου αξίζει να το δούμε λίγο. Το μέγεθος αυτού, τι ωραίο πίσω έχει σαν άξονα, σαν. Χιτό αλουμίνιο, Έτσι. πολύ καλή κατασκευή. 3 φύλλα έτσι ώστε να δουλεύει σαν σούστα. Έτσι. Ο δε τροχός Σφουγγαρένιος, έτσι. Πολύ ωραίος. ωραίος. Και βλέπουμε και το μέγεθος του, αυτό που εντυπωσιάζει. Και το μέγεθος και τη στιβαρότητα που Μπράβο, έχει. μπράβο. Είναι πολύ. Καταρχήν είναι σχετικά βαρύ. Που σημαίνει ότι είναι Καλή κατασκευή. πολύ καλή κατασκευή. Okay. Πάμε να δούμε λίγο τι άλλο έχουμε μέσα στο κουτί. Ένα σακουλάκι, μάλλον ένα από τα σακουλάκια, το οποίο έχει μέσα γιατί δεν έχει μέσα, έχει το τεπόζιτό του. Σας θυμίζω ότι θα μπει και ένα δεύτερο με υγρό καπνού. Καλύματα για τους άξονες, για τις ντίζες των σέρβο των flaps. Γιατί εδώ πρέπει να πούμε ότι το εκπέτασμα των 310 και οι θηριώδεις πτέρυγες που θα δούμε μετά στη συνέχεια έχουν και ailerons και flaps. Καταλαβαίνει ότι η ταχύτητα προσγειώσεως και η ταχύτητα στο όλο αυτό το μοντέλο είναι εξωπραγματική. Δημήτρη, στα χέρια μου έχω επίσης μπροστά την βάση, θα λέγει κανείς, του κινητήρος. Η Seagull λέει accessory parts for electric conversion. Που σημαίνει ότι μας δίνει και ό,τι χρειάζεται για να μπει σε αυτό το θηρίο και ηλεκτρικό μοντέλο. Okay. Με αντίστοιχες. Άρα, τι κινητήρα έχουμε εδώ πέρα, για πόσα κυβικά. Εμείς για αυτό το μοντέλο έχουμε πάρει τον κινητήρα των 70 κυβικών εκατοστών της EME, έναν δικύλινδρο boxer, ροπή, υποδύναμη 7,1 ύπους. Προφανώς θα το δούμε και στη συνέχεια σε κάποιο άλλο σχετικό βίντεο. Σωστά, θα σας το δείξουμε και μετά. Πολύ Πριν ωραία. κάνουμε το. Άρα μπορούμε να το κάνουμε και ηλεκτρικό. ηλεκτρικό. Εντάξει. Πολύ με απλά λόγια. Προς το παρόν αυτό μπαίνει στην άκρη, δεν μας Πολύ πειράζει ωραία. τώρα. Το δεπόζιτο. Το τεπόζιτο το οποίο σας έδειξα προηγουμένως. Και έχει εδώ μέσα χιλιάδες βίδες, βιδούδια, οι αποστάτες του κινητήρα. Και όπως σας έλεγα προηγουμένως, σημασία στη λεπτομέρεια και έχει τα πάντα. Ντίζες, aileron, flaps. Πίσω όπως και εδώ, Δημήτρη, βλέπω έχουμε δείχνει σκάλες. Έχει τα πάντα, έχει απλώς τα πάντα. Εδώ είναι, δεν είναι ντίζες, είναι το κάλυμα, είναι η πλάτη που καθίσουμε στο πιλότο. Πολύ ωραία. Κάτι διαφορετικό. Και τώρα αξίζει, Δημήτρη, να δείξουμε στον κόσμο, στους φίλους μας, τα slot, τα οποία νομίζω είναι ένα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι του συγκεκριμένου μοντέλου. Πολύ σωστά, ξέχασα να τα δείξω προηγουμένως, ξέχασα να τα πω μάλλον. Για πες μας λιγάκι, και σε ποια σημεία τα έχουμε, τι βλέπουμε και έχουμε στους σακουλάκια αυτή τη στιγμή. Τα στρόπ είναι έτοιμα, έρχονται έτοιμα από την Seagull. Μέσα στην σακουλάκι των στρόπ είναι και η πηξίδα του πιλότου, η οποία θα την του πιλότου. Στα όργανα, για παράδειγμα, κάτι πολύ ρεαλιστικό. Έχει προβολέα. Έχει προβολέα. Αυτό είναι το ηλεκτρονικό κύκλωμα το οποίο τα ελέγχει όλα.
Εδώ πάνω συνδέονται όλα. Τροφοδοτείται με μια μπαταρία τρίσελη, μια λιποτρίσελη, 11,1 volt. Καθώς μας λέει μέχρι 12, με 11,1 δουλεύει άψογα. Έχει διάφορα mode, πατώντας το κουμπάκι εδώ πέρα, έχει διάφορα mode. Πώς θα αναβοσβήνει τα μπράβο ακριβώς. Οπότε θα μπει σε τέτοιο σημείο που θα έχουμε εύκολη πρόσβαση από την πόρτα. Για να αλλάζουμε τον τρόπο που θέλουμε να. Και έχουμε ένα προβολέα ο οποίος μπαίνει μπροστά στο cowl. Στο cowl. Κάτω από τον. Μπροστά από τον κόνο. Θες να κάνω το χιλιαδράδι λίγο το βίντεο. Ο προβολέας αυτός θα μπει εδώ. Εδώ μπαίνει ο προβολέας. Είναι υψηλής φωτεινότητος και έχει άλλα 3 LED, τα οποία είναι πράσινο, κόκκινο, αριστερή πτέρυγα, δεξιά πτέρυγα και ένα λευκό πίσω στο ράντερ. Καταλαβαίνετε λοιπόν πόσο ομορφιά δίνει στο μοντέλο, έτσι, πόσο ομορφιά δίνει και πόση αληθοφάνεια. Είναι κάτι διαφορετικό. Okay. Φαντάζομαι και κατά την ημέρα θα μπορεί να το δει κανείς. Ναι, γιατί είναι υψηλής φωτεινότητας. Θα φαίνονται από πάρα πολύ μακριά. Πολύ ωραία. Νομίζω μέσα σε αυτό το κουτί έχουμε και κάποια άλλα κομμάτια που αφορούν τα φτερά. Εδώ και έχουμε το σωλήνα. Εδώ είναι, δεν είναι ένα σωλήνας, είναι αρκετοί σωλήνες. Δεν είναι μόνο αυτή ο κεντρικός σωλήνας. Υπάρχει και δεύτερος σωλήνας και υπάρχουν και σωλήνες carbon, οι οποίοι συνδέουν τα stabilizer με την άτρακ. Είναι όλα αφαιρούμενα. Ακόμα και τα stabilizer, κουμποτά και βγαίνουν. Πράγμα το οποίο δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο θα εξυπηρετούσε σε καθημερινή, σε μια πιο συχνή χρήση. Ναι. Έχει για μια μεταφορά. Ακριβώς, σου δίνει αυτή τη δυνατότητα, την επιλογή, αναλόγως το μέσο μεταφοράς που έχεις. Να το λύσεις όλο και να το βάλεις όπως είσαι στο κουτί. Ακριβώς. Πολύ ωραία. Λοιπόν, Δημήτρη, νομίζω πως έχουμε ολοκληρώσει το ξεπακετάρισμα, θα λέγει κανείς, της αντράκτου και των όσων κομμάτων παρακομμένων βρίσκονται μας μένει να δούμε το δεύτερο κουτί, τα οποία είναι οι πτέρυγες. Μείνετε συντονισμένοι λοιπόν, να δούμε τι έπεται στη συνέχεια. Λοιπόν, έχουμε αφαιρέσει κάποια κομμάτια τα οποία προϋπήρχαν μέσα στο κουτί της αντράκτου. Που είναι τα tips, τα κλοπτερίγια των πτερύγων, γιατί θα τα δούμε μετά. Πολύ ωραία. Τα πολύ όμορφα εδώ καπάκια των strobe lights. Ακριβώς των πτερύγων και δεν υπάρχει λόγος να τα ανοίξουμε τη συσκευασία. Αυτά είναι τα στυλίδια τα οποία ενώνουν τις πτέρυγες, στηρεώνουν τις πτέρυγες με την άδεια του χιλιά. Πολύ ωραία, πολύ εντυπωσιακά. Αλουμίνιο, χρώμα πολύ όμορφο. Πάρα πολύ όμορφα. Και δεν είναι μόνο τα στυλίδια που ενώνουν, είναι 2 στυλίδια σε κάθε πτέρυγα. Υπάρχουν και εγκάρσια στυλίδια, τα κάθετα ως προς τα μεγάλα, για να δέσουν το σύστημα ακόμα καλύτερα. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε το κουτί, να δούμε τι έχει. Πάμε. Νομίζω πως αξίζει να ρίξουμε και πάλι όπως είναι όλα μέσα. Το οποίο κουτί δεν έχει μόνο τις πτέρυγες, έχει το rudder και το stabilizer, τα 2 κομμάτια του stabilizer. Ας βγάζουμε ένα-ένα. Λοιπόν, πάμε. Ας αρχίσουμε το stabilizer. Ας το βγάλω μετά αυτό. Ας αρχίσουμε το stabilizer. Όπως βλέπετε στα μεγέθη. Παίρνουμε μια φαλτσέτα, πολύ ωραία. Και τα χρώματα είναι πολύ ωραίο. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο και γλυκό κίτρινο. Σωστά. Πάρα πολύ ωραίο. Το οποίο θα καταλαβαίνει κανείς το πόσο όμορφα φαίνεται όταν θα το δει πάνω σε συνδεδόμενο ένα καθαρό ουρανό. Σωστά. Όπως είπαμε και στην αρχή, σωστά. Η αντίθεση με το μπλε το σκούρο και την λεπτομέρεια του άσπρου κάνουν τη διαφορά. Όπως βλέπετε. Μπορείτε να καταλάβετε το μέγεθος. Και ότι απλά. Φανταστείτε στην άτρακτο επάνω πώς είναι. Είναι στο giant scale πλέον. Σωστά. Αυτά τα μεγέθη είναι giant scale, εννοείται. Και όπως καταλαβαίνει κανείς, Δημήτρη, νομίζω και από το μέγεθος των κινήσεων δεν είναι όπως προείπαμε πολύ σωστά, δεν πρόκειται περί ενός απλού υψηλοπτέρυγου, αλλά και ενός πολλά υποσχόμενου ακροβατικού μοντέλου. Ακριβώς, και εδώ βλέπετε είναι οι 2 οπές που θα μπουν, οι 2 carbon σωλήνες για να συνδέσουν με ασφάλεια τα stabilizer με την άτρακ. Και εδώ προφανώς είναι οι βίδες με τις οποίες προσδένει αυτό το κομμάτι πάνω. Όπως έρχεται εδώ είναι η άτρακτος, έρχεται, βιδώνει, τελείως. Πολύ ωραία κατασκευή, ωραίο μονοκότ, έτσι. Νομίζω πως και ούτε καν χρειάζεται να κάνουμε, όπως συνηθίζεται να κάνουμε μετά από την αποσκευασία, με ένα πιστόλι θερμού αέρα, με ένα σίδερο με το
χαρακτηριστικό σίδερο, να κάνουμε ένα φρεσκάρισμα στο μοχλό. Ένα τέτοιο. Εδώ το δείχνει ότι δεν χρειάζεται. Εντάξει, ένας έλεγχος θα γίνει βέβαια, αλλά το δείχνει ότι δεν χρειάζεται. Πολύ ωραία. Δημήτρη, τι νομίζεις, οι 3 μεντεσέδες θα ήταν αρκετοί, θα φέρνονται στους φίλες σωστοί? Ναι, είναι, διότι αν δεις μέσα στο σχέδιο είναι ας το πω έτσι, giant scale, είναι μεγάλοι μετεσέδες, δεν μοιάζουν με τους μετεσέδες ενός άλλου αεροσκάφους που δείξαμε του laser. Και εδώ είναι κυλινδρικοί. Μπορεί να διακρίνει κανείς, ας πούμε, ότι χωνεύουν βαθιά μέσα σε ένα κομμάτι μπάλσας χοντρής. Υπάρχει ξύλο. Τυχάκι. Μέχρι εδώ. Νάτι. Μπορεί να τους δει κανείς, θέλουν κόλλημα εννοείται, με την εποξική. Okay. Μπαίνουν μέχρι μέσα, είναι γεροί και ανθεκτικοί. Ωραία. Πάμε να ρίξουμε το ράντερ. Θυμίζουμε ότι στο ράντερ, στο πίσω μέρος, θα σας το δείξουμε τώρα, ότι μπαίνει και ένα από τα φώτα από τα strobe lights που δίνει μέσα ο κατασκευαστής. Πολύ ωραία. Ας μην μιλήσουμε για το μέγεθος. Δώσουμε χιλέα λίγο σε παρακαλώ. Φανταστείτε το, αυτό είναι κάπως έτσι. Κάπως έτσι. Πολύ ωραία. Okay. Καταλαβαίνει κανείς έτσι το πώς θα δέσουμε όλα μεταξύ τους. Ακριβώς, και ευχαριστές σε μέγεθο. Και νομίζω πως, Δημήτρη, μου αρέσει και πολύ, ας πούμε, ο αυστηρός σχεδιασμός στο τελείωμα του ράντερ. Έτσι είναι το κόψιμο, το πολύ δυναμικό, Σωστά. πολύ όμορφο. Και εδώ είναι, νομίζω, εδώ είναι η οπή για το φως. Το οποίο το καλό είναι ότι προφανώς. Το καλό θα μπει μέσα στην άτρακτο και σου δίνει, η εταιρεία δίνει οδηγό, ένα σιγνάκι να μπορείς να το περάσεις. Πολύ έξυπνο, πολύ πρακτικό και γλιτώνει από πολύ ταλαιπωρία αυτό, νομίζω, έτσι. Ναι, γιατί είμαστε μαθημένοι από ταλαιπωρία, όπως όλοι οι φίλοι. Έτσι. Έχουμε περάσει ώρες ατέλειωτες να περάσουμε μια βίδα, να περάσουμε ένα καλό. Βάζει τα μέχρι σήμερα, ας πούμε, προδιαγραφές μοντέλων, τον τρόπο και την ουσία. Εδώ στα δίνει, σου κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Πριν βγάλουμε τις πτέρυγες έξω, θα ανοίξουμε λίγο μάλλον τη συσκευασία των wing tips. Τα οποία, Δημήτρη, μπαίνουν, αν τα λέω καλά, στην άκρη των φτερών. Πολύ σωστά. Έτσι. Να ανοίξουμε και νομίζω θα έλεγα να ανοίξουμε και τα καπάκια, τα strobe lights που έχουν γεδέουν μπροστά. Παίρνω στην άκρη τα καπάκια, τα στοιχεία, αυτά. Δώσουμε ένα αυτό φανταστείτε, θα το δούμε στην πτέρυγα καλύτερα. Τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά, δεν το καταλάβετε. Δεν το δείχνουμε σου πολύ σωστά. Έτσι. Θα δείτε, θα φέρουμε και την πτέρυγα, να το βάλουμε πάνω, να δείτε πόσο είναι. Δεν πειράζει, λοιπόν, πάμε για τις πτέρυγες. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, εδώ μιλάμε για. Κοιτάξτε, ένα τραπέζι των 6 ατόμων. Αυτό είναι τραπέζι των 6 ατόμων, αγαπητοί φίλοι. Ας τα βάλουμε λίγο στην άκρη αυτά για να δούμε. Το έκανα στην άκρη αυτό λιγάκι, μισό λεπτό. Λοιπόν, ας το ξεπακετάρουμε σιγά σιγά αυτό. Να βάλουμε λίγο στην άκρη. Ναι, αν θες πάρε το ράντερ και τα... Ωραία, θα βάλουμε αυτά στην άκρη. Δώσ' τα σε μένα. Όπως βλέπετε, αγαπητοί φίλοι, μιλάμε για... Μου κάνει φοβερή εντύπωση το φάρδος που έχει. Το ένα φτερό, έτσι. Για να δούμε. Ας το ανοίγω σιγά σιγά, Δημήτρη, εσύ αυτό που θέλεις. Η εταιρεία μας λέει μάλλον ότι η πτερυγική επιφάνεια είναι 160 τετραγωνικές παλάμες. Και θα φράσει το σε μέτρο για να καταλάβει τι γίνεται. Λοιπόν, το εκπέτασμα των φτερών του είναι 310, είναι 310, δηλαδή είναι 3 μέτρα και 10 εκατοστά. Νομίζω πως από εκεί σιγά σιγά μπορεί να ξεφτάσουμε. Δείτε εδώ επιφάνεια, δείτε εδώ κατασκευή. Κατασκευή είναι άψογη όπως βλέπετε. Και ίσως αυτό εδώ είναι που ξεγελάει και θα έπρεπε να το αφαιρέσει και να δει κανείς. Το είναι διαφορετικό του τι, Δημήτρη? Τον flaps ή του flap με το aileron. Αυτή είναι δεξιά πτέρυγα, η δεξιά ημιπτέρυγα. Ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα αυτού του μοντέλου που έχει και έξτρα, δηλαδή έχει flaps. Έτσι, το πράγμα το οποίο μας βοηθάει σε μια πολύ αργή πτήση που θα θέλαμε να κάνουμε ίσως προσγείωση. Προσγείωση πάρα πολύ αργή. Έχει χαρακτηριστικά στόλ
ανήκει στην κατηγορία των στόλων αεροσκαφών. Όπως επίσης και την απογείωση. Και στην απογείωση βεβαίως. Όπως επίσης επειδή μας δίνει μέσα και μηχανισμό ρημουλκίσεως, μπορεί να ρημουλκίσει ανεμόπτερο ή ανεμόριο. Ανεμόπτερο βάζοντας το μηχανισμό από την επάνω πλευρά της ατράχτου, ενώ ανεμόριο παντός τύπου από την κάτω πλευρά. Διότι το ανεμόπτερο όταν το ρημουλκείται είναι πιο ελαφρύ, έχει μεγαλύτερη πτυχική επιφάνεια και ανεβαίνει πιο ψηλά από το αεροσκάφος, το ρημουλκό αεροσκάφος, γι' αυτό και μπαίνει από πάνω. Ενώ το ανεμόριο είναι πιο βαρύ και κρέμεται πιο κάτω. Άρα πρέπει να μπει από κάτω. Τον οποίο μηχανισμό θα δούμε ίσως και την εφαρμογή του, έτσι. Ναι, ακριβώς. Θα είναι μηχανισμός ο οποίος θα ελέγχεται με ηλεκτρικό διακόπτη. Πολύ ωραία. Από την κάτω πλευρά, εδώ είναι η θήκη του σέρβο του φλαπ, η θήκη του σέρβο. Στις οποίες θήκες βλέπουμε ότι υπάρχει πάλι το σκηνάκι. Το χαρακτηριστικό σκηνάκι που ακριβώς, βοηθάει να βγάλουμε τα καλώρια. Και νομίζω από ό,τι βλέπω εδώ πέρα, οι μετεσέδες εδώ, επειδή είναι τύπου είναι τύπου folder, είναι τύπος έλαιο τύπου folder, αν το γυρίσουμε λίγο από μπροστά, θα δείτε ότι έχει αυτή την ιδιαιτερότητα. Ναι, η ντίζα βγαίνει από μέσα. Πολύ έξυπνη κατασκευή. Είναι κρυφή, γι' αυτό αν θυμάστε προηγουμένως σας δείξαμε κάτι καπάκια στο ίδιο χρώμα, στο κίτρινο χρώμα, τα οποία θα μπουν αεροδυναμικά καλύπτουν. Δύο καπάκια, ένα εδώ και ένα για την αριστερή νυχτήρικα, που μπαίνουν και καλύπτουν και αεροδυναμικά αλλά και αισθητικά. Για το στα δε flaps, ας πούμε, δεν φαίνεται τίποτα. Νομίζω πως στα δε έλερον νομίζω είναι όλα κρυμμένα, έτσι. Είναι ακριβώς κρυμμένα, ενώ στο flap έχει αυτή την διαμόρφωση. Έτσι. Λοιπόν, και όπως σας έλεγα προηγουμένως, όπως λέγαμε προηγουμένως, είναι αν θες πάνω από την δεξιά μεριά. Αυτό θα μπει εκεί και μπροστά θα το σηκώσω για να φανεί καλύτερα στην κάμερα. Βάλε το ακροτερίγιο. Αυτό θα έρθει να κουμπώσει εκεί, έτσι ακριβώς. Έτσι, το οποίο προσδίδει ακόμα μεγαλύτερη έκταση, ας πούμε, μήκους. Ναι, μεγαλώνει το εκπέτασμα του αεροσκάφους. Το 310 είναι τελικό μαζί με τα tips. Με τα wing tips. Και εκεί μπροστά θα είναι το κόκκινο λαμπάκι. Εντάξει. Πολύ όμορφη κατασκευή, πολύ έξυπνη κατασκευή. Μπορεί άνετα κάποιος να δουλέψει και στο. Δηλαδή, νομίζω πως θα δίνει πολύ σημαντικό κομμάτι την κατασκευή. Τα φώτα, το πώς θα τραβηχτούν, πώς θα τοποθετηθούν και να έχει κανείς πρόταση ακόμα και στην κατασκευή. Έτσι ακριβώς είναι και είναι εύκολα να δει. Αφήνεις ένα σκηνάκι μέσα. Αφήνεις ένα σκηνάκι μέσα και αν που δεν καίγονται λέτε, δεν καίγονται. Αν χρειαστεί, οπότε μπορεί να κάνεις τα δύο φορές. Ας δούμε. Η άλλη πτέρυγα δεν έχει καμία διαφορά. Είναι το ίδιο πράγμα. Φανταστείτε η αριστερή νυχτήρικα, δεν έχει κάτι διαφορετικό. Συμπερασματικά, ένα αεροσκάφος χάρμα οφθαλμών, τόσο να το βλέπεις, τόσο να το βλέπεις στατικά να κάθεται και μόνο. Είναι πολύ επιβλητικό από μόνο του. Έτσι ακριβώς. Και πόσο μάλλον και όταν πετάει. Διότι 122 ίντσες είναι αυτές, 310 είναι αυτό. Κινητήρας είναι 70 κυβικά είναι αυτό. Όγκος έχει το αεροσκάφος, που σημαίνει ότι πολλοί φίλοι θα ίσως πούνε μεγάλο αεροσκάφος είναι επίφοβο. Όχι. Όσο μεγαλύτερο το αεροσκάφος, τόσο καλύτερα πετάει. Το έχουμε μάθει εδώ και πολύ καιρό, Αχιλλέα, στην ομάδα. Μεγαλύτερο το αεροσκάφος, πιο ήρεμα, δεν επηρεάζει ο αέρας, ο άνεμος, οι ρηπές του ανέμου, ακούει καλύτερα, έρχεται καλύτερα. Και με βέβαιος πως και όλα αυτά τα χαρακτηριστικά, το Decathlon τα διαθέτει, τα υπερκαλύπτει, όλες αυτές τις απαιτήσεις. Όλα αυτά, όπως είπες, πολύ σωστά τα χαρακτηριστικά. Και η γενική μας εντύπωση νομίζω πως είναι και αυτή η κατασκευή και αυτό το μοντέλο είναι η καλύτερη, έτσι, όσον αφορά το κατασκευαστικό κομμάτι, την ποιότητα, έχει τα πάντα, την ομορφιά του. Ακριβώς έχει τα πάντα, μας δίνει τα πάντα και όπως είπα και άλλοι σε ένα άλλο βίντεο, άντε να ξεκινήσουμε. Άντε να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε. Μέχρι πάμε να δούμε σύντομα και λίγο τον κινητήρα που θα βάλουμε πάνω. Έχουμε επιλέξει, όπως είπαμε, έναν δικύλινδρο σε σειρά boxer κινητήρα της CME στα 70 κυβικά, τα λέω καλά. Σωστά, στα 70 κυβικά της, όπως είπες πολύ σωστά, της CME. Πολύ ωραία. Καινούριος κινητήρας, μοντέρνος κινητήρας, straight from the box. Βγαίνει το κουτί του, δεν έχει ξαναχρησιμοποιηθεί, δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει ποτέ. Ήρθε μαζί με το αεροσκάφος. Ο κινητήρας αυτός μας δίνει. Έχουμε 7,1 άλογα. Γνωρίζουμε το βάρος. Το βάρος του κινητήρα είναι γύρω στα 2 κιλά, περίπου με εξατμίσεις και όλα
κόμενα. Εδώ να σημειώσω ότι το αεροσκάφος είναι στα 13 κιλά, το δίνει η εταιρεία στα 13 κιλά πάνω σε κιλά. Και σε τι εύρος εκκυβισμού θα μπορούσε να πει κανείς δρόμος? Από 60 έως 85. Πάντα τι δίνει η εταιρεία. Εμείς νομίζω είμαστε κάπου στη μέση. Βάλαμε στη μέση, πήγαμε στα 70. Λαμβανομένου όμως υπόψη ότι έχουμε περίσσια ισχύως και ροφής δυνάμεως του κινητήρα εν συγκρίση με το σκάφος, δηλαδή 13 κιλά βάρος στο σκάφος περίπου, πάντα αυτά είναι ισχύει. Έχουμε 17 κιλά ροπή του κινητήρα. 18 κιλά ροπή του κινητήρα, συγγνώμη, στατική όση. Να είμαστε σωστοί. Στατική όση στα 100 μέτρα. Σε ύψος από 50 έως 200 μέτρα πάνω από την εμφάνεια του εδάφους. Αν νομίζω πως ο κινητήρας στις απαιτήσεις του αεροσκάφους. Με λίγα λόγια, μπράβο. Και με τον έλικα που θα έχει πάνω θα τα δούμε σε δεύτερο χρόνο, όπως σας είχα πει και είπαμε και σε άλλα βίντεο, με τις φωτογραφίες και το βίντεο κατά την κατασκευή. Με τον έλικα με τους έλικες που θα φοράει επάνω, θα είναι όχι απλώς υπεραρκετός, θα μπορεί να. Γιατί είναι υψηλοφρένικο μεν. Ακροβατικό δε. Άρα ο κινητήρας αυτός. Να τον δούμε ίσως και λίγο απ' έξω, Δημήτρη. Δεν θα τον ανοίξω. Αναλυτικά σε κάποιο άλλο βίντεο. Η παρουσίαση θα γίνει κάποια στιγμή αργότερα. Μπορεί να έρθει η κάμερα λίγο πιο κοντά. Έχουμε το manual, οι εξατμίσεις. Οι εξατμίσεις του. Πολύ ωραία. Και στο κουτί του, όπως βλέπετε, ο κινητήρας του κουτιού με οι δύο κύλινδροι, το βάλβο τραπερατέρ, η ηλεκτρονική ανάφλεξη. Οι εξατμίσεις οι οποίες είναι. Εδώ ίσως να έχουμε και κάποιες αποστάσεις. Ναι, εδώ είναι η αποστάτωση του κινητήρα, φλάντζες, μπουζί και η αποστάτωση. Πολύ ωραία. Okay. Λοιπόν, επομένως, μείνετε συντονισμένοι σε όλα μας τα βίντεο στο κανάλι μας. Θα ακολουθήσει σίγουρα κάποιο κατασκευαστικό βίντεο βήμα-βήμα για ό,τι κάνουμε και σε αυτό το μοντέλο. Κάντε subscribe στο κανάλι για να μένετε και να παίρνετε τελευταία νέα από οτιδήποτε και καινούριο βίντεο ανεβάζουμε. Να είστε καλά, τα λέμε στην επόμενη φορά. Γεια σας. Να είστε καλά.